Όταν όμως έφτασα να πάρω την πρώτη μου μεγάλη μοτοσικλέτα στερούμενος χρήματα, ήταν το πρώτο Super Tenere το 89. Το έχω παραγγείλει, έχω δώσει προκαταβολή. Δεν κοιμάμαι και περιμένω να δω εγώ το αντικείμενο του πάθους. Πακέτο το αντικείμενο. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Give It Life Color The Talk Show, όπου γνωρίζουμε ανθρώπους και λέμε ιστορίες για χρώμα και μηχανοκίνητα. Γιατί λέω μηχανοκίνητα, γιατί θα φύγουμε από τους 4 τροχούς και θα πάμε στους 2 τροχούς αυτή τη φορά. Κυρίως, κι άλλα θα πούμε. Με ποιον? Με τον Ηλία Ντέβελη. Ο άνθρωπος που είναι μέσα στο χώρο της μοτοσικλέτας μισό αιώνα περίπου. Ηλία μου, καλώς ήρθες. Γνωριζόμαστε περίπου τόσο καιρό. Πέρα από, εγώ νομίζω ότι είμαστε λίγο παραπάνω από φίλοι. Θα έλεγα ότι είμαστε σχεδόν συμπολεμιστές, γιατί έχουμε γράψει πολλά χιλιόμετρα και με μοτοσικλέτες και με άλλα μέσα στις αποστολές που έχουμε πάει για διάφορες εταιρείες, έχοντας οδηγήσει σε διάφορες πόλεις του κόσμου και κυρίως της Ευρώπης και σε διάφορες πίστες. Πες μου, ποια θεωρείς ότι είναι η ειδοποιώς διαφορά, η πολύ σημαντική διαφορά σε ό,τι αφορά το χρώμα και τη μοτοσικλέτα? Η μοτοσικλέτα γενικά είναι ένα πράγμα που είναι πολύ δεμένο με τον οδηγό της, πολύ περισσότερο από ότι το αυτοκίνητο με τον μέσο οδηγό αυτοκινήτου. Και το χρώμα παίζει ακόμη περισσότερο ρόλο, γιατί σε αντίθεση με το αυτοκίνητο που, ωραία, το βλέπουμε εξωτερικά και μπαίνουμε μέσα, αλλά το χρώμα είναι απ' έξω. Δεν το βλέπουμε όταν οδηγούμε συνήθως. Ενώ στη μοτοσικλέτα καθόμαστε επάνω στη μοτοσικλέτα και το βλέπουμε συνεχώς. Οπότε το χρώμα παίζει πολύ σοβαρό ρόλο στο πώς αντιμετωπίζουμε τη μοτοσικλέτα μας και πώς μας επηρεάζει και πόσο μας ενδιαφέρει. Πολύ σημαντικό. Άλλο να σε περιβάλλει το χρώμα, άλλο να το βλέπεις συνέχεια μπροστά στα μάτια σου. Εσένα, ας πούμε, ποιο είναι τα αγαπημένα σου χρώματα μοτοσικλέτας? Ποια χρώματα θα ήθελες να βλέπεις πάνω στη μοτοσικλέτα σου συνέχεια? Αγαπάω διάφορα χρώματα και ανάλογα με τη μοτοσικλέτα θα ήθελα διαφορετικά χρώματα. Θα ήθελα να έχω πολλές μοτοσικλέτες με διαφορετικά χρώματα. Η αλήθεια είναι ότι οι μοτοσικλέτες που έχουν περάσει από τα χέρια μου, στην πλειοψηφία τους ήταν μπλε με λευκό, λευκό, κόκκινο, μπλε, λίγο τα racing χρώματα των προηγούμενων δεκαετιών που αγαπήσαμε και μάθαμε στις μοτοσικλέτες της Ιαπωνικής σχολής κυρίως. Ναι, οι γαλανόλευκες της Ιαπωνικής σχολής. Βέβαια, πάντα ήθελα να έχω, εφόσον μπορούσα να έχω και μια ντουκάτι στο στόλο των αγαπημένων μου διτρόχων, θα ήθελα να έχω μια κόκκινη ντουκάτι φυσικά και ίσως και μια πράσινη καβασάκι. Και αν είχα και μια αγγλική μοτοσικλέτα, θα ήταν το γνωστό αυτό το βρετανικό Racing Green, αυτό το κυπαρισί. Όταν εσύ πήρες την πρώτη σου μοτοσικλέτα, τι χρώμα επέλεξες και ποια ήτανε και τι ήτανε? Στην πρώτη μου μοτοσικλέτα δεν ήταν τόσο σημαντικό το χρώμα, ήταν να έχει 2 ρόδες και να πηγαίνει. Οπότε δεν με ενδιαφέρει καθόλου τι χρώμα ήταν και αν είχε τίποτα άλλο εκτός από 2 ρόδες και ένα γκάζι για να οδηγήσω. Ήταν τόσο το βασικό πράγμα σημαντικό. Όταν όμως έφτασα να πάρω την πρώτη μου μεγάλη μοτοσικλέτα, δηλαδή μετά από τα πρώτα μικρά κυβικά, τα πρώτα μεταχειρισμένα, αποφάσισα να πάρω την πρώτη μου μεγάλη μοτοσικλέτα στερούμενος χρήματα και αγοράζοντας κάτι το οποίο ήταν dream bike για τότε, ήταν το πρώτο Super Tenere το 89 της Yamaha, το οποίο το έχω παραγγείλει, έχω δώσει προκαταβολή και περιμένω επί μήνες να έρθει επιτέλους αυτό που δεν κοιμάμαι. Αυτή η γλυκιά αγωνία. Και πηγαίνω και γίνεται το unboxing εκείνης της εποχής που δεν το λέγαμε unboxing και περιμένω να δω εγώ το αντικείμενο του πάθους. Και του πόθου. Πακέτο το αντικείμενο. Περιμένω να ανοίξει το πακέτο και να δω ένα άσπρο μπλε πράγμα και ανοίγει και επειδή η Yamaha τότε έτρεχε στο Paris Dakar και είχε χορηγό την Chesterfield, έρχεται ένα μηχανάκι το οποίο ήταν λευκό με πινελιές από πορτοκαλί και κίτρινο. Ωραίο, τσαχπίνικο. Δεν μου τέριαζε καθόλου, δεν μπορούσα να διανοηθώ ότι εγώ θα ζήσω με αυτό το πράγμα και θα κάθομαι πάνω του και θα βλέπω αυτά τα χρώματα. Οπότε επέλεξα, όσο και αν ποθούσα αυτό το πράγμα που ήταν μπροστά μου και το είχα πληρώσει και έλεγα πότε θα οδηγήσω την ονειρική εκείνη την εποχή μοτοσικλέτα, περίμενα 3,5 μήνες για να έρθει στο χρώμα που ήθελα. Απίστευτο. Γιατί άλλαζαν οι επιδόσεις της επειδή άλλαζε το χρώμα? Όχι καθόλου. Ναι. Η προσωπική μου σχέση μαζί της άλλαζε.
Με ποιο χρώμα έχεις την πιο μακρόχρονη σχέση? Νομίζω ο συνδυασμός του λευκού μπλε ήταν η πιο μακρόχρονη σχέση, ασχέτως αν η μοτοσυκλέτα που αγόρασα προσφάτως είναι πλέον ένα μεταλλικό γκρι. Ναι, κάτι συμβαίνει με τις αποχρώσεις του γκρι, πραγματικά. Αλλάζουν και τα δεδομένα σύμφωνα με τις εποχές και τα προσωπικά μας γούστα και νομίζω ότι αλλάζουμε ακόμη και στον τρόπο που ντυνόμαστε. Ασφαλώς. Πιο παλιά και στα ρούχα μου ακόμη επικρατούσε περισσότερο λευκό, μπλε, κόκκινο, γκρι, με βάση το μπλε όμως. Όσο πέραν τα χρόνια βλέπω ότι μπαίνει το γκρι, μπαίνει το μαύρο, χωρίς να φεύγουν τα άλλα τα χρώματα, αλλά νομίζω ότι εξελισσόμαστε κι εμείς και επηρεαζόμαστε και από αυτά που βλέπουμε γύρω μας και από την εποχή που αλλάζει και αυτή μαζί με εμάς. Ασφαλώς. Πώς εξηγείς λοιπόν το γεγονός ότι οι πρώτες μοτοσυκλέτες ήταν κυρίως πιο φανταχτερές? Εντάξει, ήμασταν και νέοι άνθρωποι με φουλ ορμόνες και τρέλα στο κεφάλι μας και θέλαμε να δείχνουμε κιόλας αυτό που έχουμε, γιατί ήμασταν πολύ υπερήφανοι γι' αυτό και νομίζω ότι στις δεκαετίες του 80, του 90 κυρίως η μοτοσυκλέτα ήταν passion item. Μετά λίγο αυτό μαλάκωσε, έγινε ένα καταναλωτικό προϊόν όπως όλα τα υπόλοιπα, έγινε ένα χρηστικό προϊόν και πολλοί που αγόρασαν μοτοσυκλέτες μετά, εκτός από αυτούς που διατηρούσαμε αυτή τη φλόγα γιατί με αυτήν μεγαλώσαμε, αγόραζαν μοτοσυκλέτα γιατί μπορούσαν, γιατί χρειαζόταν να πάνε στη δουλειά τους πιο γρήγορα, πιο εύκολα. Δεν είχαν την ίδια αντιμετώπιση. Το ήθελαν απλά μετακίνηση από το σημείο Α στο σημείο Β. Ναι, αλλά είναι και πολλοί που είναι ακριβώς το αντίθετο. Είναι φανατικοί με τους αγώνες και θέλουν φανταχτερές μοτοσυκλέτες που να είναι ρέπλικες των αγωνιστικών. Βέβαια. Έχω φίλο ο οποίος ήταν φανατικός του Βαλεντίνο Ρώση την εποχή που μεσουρανούσε, την εποχή που έτρεχε με την Honda και ήταν βαμμένη η Honda του Ρώση με τα χρώματα των λιπαντικών της Repsol. Οπότε αγόρασε ένα CBR 1000 βαμμένο έτσι και έχει κάνει και όλη του την καρδαρόμπα μέχρι και εσώρουχα με χρώματα Repsol. Εξαιρετικό, εξαιρετικό το σετάκι, πραγματικά. Εκτός όμως από την δημοσιογραφία και την παραγωγή στον χώρο της μοτοσυκλέτας, ασχολείσαι και με τη μουσική πάρα πολλά χρόνια. Μας συνδέει και αυτό νομίζω. Μας συνδέει και αυτό και εγώ το ίδιο, ναι. Ποια σύνδεση βλέπεις στην ιστορία της μουσικής? Υπάρχουν διάφορες ιστορίες με χρώματα και μουσική. Και χρώματα και μουσική και οχήματα. Και οχήματα. Όλα μαζί. Εγώ βλέποντας πίσω μας την υπέροχη Porsche στο μοβ χρώμα αυτό. Αυτό το unique purple haze. Ναι, θα μπορούσα να φανταστώ μόνο τον Prince να το οδηγεί. Δηλαδή θα του τέριαζε απόλυτα και νομίζω ότι θα το ζήλευε πάρα πολύ αν ζούσε και ήταν εδώ κοντά μας. Δεν μπορούμε να ξεχάσουμε την χαρακτηριστική Pink Cadillac του Elvis Presley. Σωστά. Δεν μπορούμε να ξεχάσουμε όμως και το εκπληκτικό Porsche, το 356 αν θυμάμαι καλά ήταν, της Janis Joplin, το οποίο το αγόρασε σε ένα ουδέτερο γκρι χρώμα, αλλά ένα μέλος του γκρουπ του χιπικού κινήματος, οπότε το γέμισε λουλούδια. Αποφάσισε να το μετατρέψει σε έναν καμβά ζωγραφικό και έκατσε και ζωγράφισε από τη μία άκρη ως την άλλη έναν ψυχεδελικό πίνακα που έκανε το αυτοκίνητο εντελώς χαρακτηριστικό και μάλιστα το πρόσεξε τόσο πολύ και αγάπησε τόσο πολύ αυτό που έκανε ο συγκεκριμένος άνθρωπος που πέρασε πολλά στρώματα βερνίκι από πάνω για να το διαφυλάξει. Αυτό αποδείχθηκε πολύ χρήσιμο όταν έκλεψε κάποιος το αυτοκίνητο αυτό. Το έκλεψε και φυσικά που να κυκλοφορήσεις με ένα αυτοκίνητο τόσο θα το καταλαβαίνω. ξεχωριστό. Οι γείτονες. Οπότε έκατσε και το βάψε από πάνω για να το αλλάξει και να μην τον πιάσουν. Κάποια στιγμή τον πιάσανε. Φυσικά γιατί πόσο να κρυφτείς. Δεν κυκλοφορούσαν και πάρα πολλές Porsche στην Αμερική εκείνη την εποχή και ειδικά τώρα συγκεκριμένα μοντέλα. Ευτυχώς λοιπόν ο άνθρωπος είχε περάσει τόσα χέρια βερνίκια από πάνω από τον πίνακα που δημιούργησε πάνω στο αυτοκίνητο της Janis Joplin, οπότε κατάφεραν και βγάλαν το από πάνω χρώμα το top coat και επανήλθε στην προηγούμενη κατάσταση. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο
αν δεν κάνω λάθος, πουλήθηκε κάποια στιγμή σε δημοπρασία 1,5 εκατομμύριο ευρώ, παρότι ήταν το 1963. Ναι, αλλά ήταν αυτό που ήταν. Τα χρώματα και οι εταιρείες μοτοσυκλετών. Τι συμβαίνει, είναι συνδεδεμένα? Απολύτως συνδεδεμένα στις περισσότερες των περιπτώσεων. Δηλαδή, έχουν συνδεθεί εταιρείες. Δεν συζητάμε για την Ducati που πάντα ήταν κόκκινη και παραμένει κόκκινη. Όπως και η Ferrari. Όπως και η Ferrari, και θέλουν νομίζω και οι δύο να τονίσουν τις ιταλικές ρίζες τους. Αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να μην φανταστεί κάποιος Kawasaki πράσινο. Είναι συνδεδεμένο τόσο πολύ το χρώμα της Kawasaki με το πράσινο, που αυτή τη στιγμή σε συνεργασία με τη Motul έφτιαξαν ειδικό λιπαντικό, το οποίο θα κυκλοφορεί ως Kawasaki by Motul, το οποίο λέγεται Green Lime και θα έχει και πράσινο χρώμα το λιπαντικό που θα βάζει στη μοτοσυκλέτα του. Το λιπαντικό. Είναι σαν το εσώρουχο. Είναι τόσο πολύ συνδεδεμένο το πράσινο χρώμα με την Kawasaki που ακόμη και το λιπαντικό της πρέπει να είναι πράσινο. Η Honda ξεκίνησε ως κόκκινη εταιρεία, βέβαια διαφορετικό κόκκινο από τη Ducati, αλλά εξελίχθηκε σε μια τρικολόρ εταιρεία που ήταν συνδεδεμένη με το κόκκινο λευκό μπλε, όπως και η Yamaha που είχε τα αντίστοιχα χρώματα, απλά με άλλες αναλογίες. Δηλαδή, οι δύο εταιρείες αυτές έφτιαχναν μοτοσυκλέτες που είχαν τριχρωμία στη βαφή, αλλά με διαφορετικά ποσοστά. Η Yamaha τόνιζε περισσότερο το μπλε, δεν θυμάμαι ακριβώς τα ποσοστά. Η Honda τόνιζε περισσότερο το κόκκινο με λιγότερο μπλε, λιγότερο λευκό. Αντίστοιχα έκανε και η Yamaha. Είχαν ρήτρες εκεί, να υποθέσω, έτσι. Όχι, δεν υπήρχαν ρήτρες. Για να καταλαβαίνεις από μακριά ότι είναι Honda ή Yamaha, έβλεπες ένα τρίχρωμο πράγμα. Καταλάβαινες αν ήσουν της μοτοσυκλέτας ότι αυτό ήταν Honda ή ήταν Yamaha. Γιατί ήταν διαφορετικά, χωρίς να ξέρεις το μοντέλο, χωρίς να το έχεις ξαναδεί, ήξερες, αναγνώριζες ότι αυτό είναι Honda, αυτό είναι Yamaha. Η Suzuki είχε συνδεθεί με το κίτρινο από τα αγωνιστικά της στα μηχανάκια του χώματος, η KTM φυσικά με το πορτοκαλί. Λίγο πολύ όλες οι εταιρείες με κάποιον τρόπο έχουν συνδέσει κάποια χρώματα μαζί τους. Και τι συμβαίνει λοιπόν όταν δεν έχουν το χρώμα το παραδοσιακό? Δηλαδή, ας πούμε, η κίτρινη Ferrari είναι Ferrari? Φυσικά και είναι Ferrari, γιατί νομίζω ότι είναι τόσο αναγνωρίσιμες οι γραμμές της εκτός από το σήμα της, αν το δεις από κοντά. Βέβαια, νομίζω ότι η εξαίρεση επιβεβαιώνει τον κανόνα πάντα και νομίζω ότι είναι μια γλυκιά κεντρικότητα όσων μπορούν να έχουν κάτι τέτοιο, γιατί αν κυκλοφορήσω μέσα στη Θεσσαλονίκη, σε έναν χώρο γενικά που δεν κυκλοφορούν πολλά supercars και μια κόκκινη Ferrari κάνει μπαμ. Αν όμως πάω στο Μονακό, έχει πάρα πολλές κόκκινες Ferrari. Εκεί για να ξεχωρίσω θα πρέπει να είναι κάποιο άλλο χρώμα. Θα πάρει την κίτρινη. Εντάξει λοιπόν, μπορεί να γίνει κανένας διακανονισμός εδώ και άμα πάω στο Μονακό να το συζητήσουμε το ζητηματάκι. Μήπως θέλεις και τη Μουρτιελάγκο? Έχει και άλλες κίτρινες εκεί. Αυτή τη θέλω για τη Θεσσαλονίκη, για ψόκι. Επιλέξεις λοιπόν με χρώμα. Αλήθεια, θα επέλεγες το χρώμα του οχήματός σου ανάλογα με τη δουλειά? Δηλαδή, έχεις τη μοτοσυκλέτα, αλλά λες να πάρεις το αυτοκίνητο και ας υποθέσουμε ότι είχες και ένα αγροτικό. Θα διάλεγες για την διαφορετική του χρήση ανάλογο χρώμα? Μάλλον ναι. Μάλλον ναι. Δεν μπορώ να σου πω συγκεκριμένα πώς και γιατί, αλλά σίγουρα δεν θα περνά ίδιο χρώμα ένα σπόρο αυτοκίνητο που θα είχα για να βγω τη βόλτα μου με ένα καθημερινό όχημα που θέλω να κάνει τη δουλειά μου και ένα όχημα που έχω για τη δουλειά μου. Ανάλογα με τη χρήση, νομίζω ότι θα επέλεγα διαφορετικό χρώμα. Το ένα πιο χρηστικό, να μην λερώνει, να μην σκονίζεται, το καθημερινό. Μπράβο. Ένα μαύρο, ένα επίσημο, μια λιμουζίνα δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο από ένα πολύ σκούρο χρώμα, το οποίο υποχρεωτικά πρέπει να το προσέχεις και να το γυαλίζεις συνεχώς. Και αυτό που θέλω για την πίστα θα ήθελα να είναι ένα κίτρινο, ένα κόκκινο, ένα κάτι. Και πες μου ποιες είναι οι τάσεις που έχεις παρατηρήσει από τη δουλειά σου, από την εμπλοκή σου τη δημοσιογραφική, ποιες είναι οι τάσεις των χρωμάτων στις μοτοσυκλέτες αυτόν τον καιρό? Νομίζω ότι προσπαθούν να βάλουν τεχνικά χρώματα τελευταία. Βλέπουμε μονοχρωμίες ή προσθήκες χρωμάτων οι οποίες είναι περίεργες, δηλαδή θα τονίσουν το high-tech, δηλαδή θα έχουν πάνω ανθρακόνημα, είτε look είτε πραγματικό. Θα έχουν πάνω ένα περίεργο βερνίκι που θα του δίνει μια μεταλλική απόχρωση. Θα είναι ένα άβαφο ντεπόζιτο που θα είναι μόνο βερνικωμένο, να φαίνεται ότι είναι από αλουμίνιο. Δεν υπάρχουν τάσεις συγκεκριμένες.
Όχι, ανά εποχές επικρατούν κάποια χρώματα. Το μαύρο, ας πούμε, δεν ήταν αγαπητό στη μοτοσυκλέτα τα προηγούμενα χρόνια, αν εξαιρέσουμε τα τσοπεροειδή, τη Harley και διάφορους άλλους. Το μαύρο έχει αρχίσει τα τελευταία χρόνια όμως να επιβάλλεται στις καθημερινές μοτοσυκλέτες. Για κάποιο λόγο έχει γίνει μόδα που δεν υπήρχε πριν. Είτε μαύρο γυαλιστερό, είτε μαύρο ματ. Βλέπουμε τα τελευταία χρόνια έχει μπει αρκετά στη μοτοσυκλέτα και πολύ στα σκούτερ, ειδικά τα μεγάλα σκούτερ. Νομίζω ότι επειδή η μοτοσυκλέτα είναι κάτι extreme και συναρπάζει λίγο διαφορετικά τον μέσο χρήστη της, γιατί είναι ευκολότερο με κάποια λογικά χρήματα να αποκτήσεις κάτι το οποίο σου δίνει υψηλές συγκινήσεις. Δηλαδή η αναλογία κιλού αναήπου μπορείς να την αποκτήσεις στη μοτοσυκλέτα με 15-20 χιλιάρικα. Στο αυτοκίνητο, για να αποκτήσεις αντίστοιχο αυτοκίνητο που θα σε συναρπάσει, πρέπει να ξεφύγεις αρκετά. Οπότε Επιλέγεις ένα χρώμα που θα σε συναρπάσει και γλιτώνεις λεφτά. έτσι. Είναι και αυτός ένας τρόπος. Ηλιάν, ετοιμάζεις τίποτα για τις μέρες που έρχονται για το μέλλον? Για την ώρα απολαμβάνω την αίσθηση που μου άφησε η επιτυχία της έκθεσης μοτοσυκλέτας, που ήταν ένα πολύ καινούριο project που έκανα και πήγε πάρα πολύ καλά και χάρηκα ιδιαίτερα γι' αυτό. Και μόλις κάνεις κάτι και φτάσεις στο επίπεδο να πετύχει αυτό, νομίζω σχεδιάζεις, αναρωτιέσαι τι άλλο μπορώ να κάνω μέσα στο χώρο αυτόν που αγαπάω, που είναι η μηχανοκίνηση. Έχεις σε όλο το σκεφτεί επίπεδο. κάτι ή δεν έχεις σκεφτεί? Κάτι ετοιμάζεις. Κάτι ετοιμάζω, αλλά δεν είναι ακόμα ανακοινώσιμο, γιατί Εντάξει, ούτε ένα teaser δεν θα μου δώσεις, που είμαι ο δικός σου άνθρωπος? θα έχει σχέση με τροχούς και οχήματα τώρα. Εντάξει. Δεν ξέρω αν σου φτάνει. Εντάξει, Ηλία μου. Ευχαριστούμε και εσάς που ήσασταν σε ένα ακόμα επεισόδιο του Give It Life Color, The Talk Show, όπου γνωρίζουμε ανθρώπους και λέμε ιστορίες με χρώμα. Αν θέλετε και περισσότερες ιστορίες τέτοιες, κάντε εγγραφή και like στο κανάλι μας και follow στα social media. Το link είναι από κάτω. Μέχρι την επόμενη φορά. Bye bye, βάλτε χρώμα.